Ο Alvin Clarence Thomas έγινε γνωστός με το όνομα Titanic Thompson ή απλά Ty και ήταν ένας από τους διασημότερους μικροαπατεώνες όλων των εποχών με αξιομνημόνευτη εφευρετικότητα. Αν ο Titanic Thompson ήταν διατεθειμένος να στοιχηματίσει, ήταν σίγουρος ότι θα κερδίσει. Μπορεί να έστεινε τα παιχνίδια, μπορεί να είχε κάποιο κόλπο που οι άλλοι δεν μπορούσαν να αντιληφθούν, ή μπορεί απλά να είχε εξασκηθεί τόσο πολύ σε κάτι που στους υπόλοιπους έμοιαζε αδύνατον. Κατά τη διάρκεια της ζωής του κέρδισε πολλά εκατομμύρια, ταξιδεύοντας και παίρνοντας τα χρήματα οποιουδήποτε βρισκόταν στον δρόμο του, ακόμα και από άλλους διάσημους τζογαδόρους ή ακόμα και από αρχηγούς της μαφίας. Αυτή είναι η ιστορία του Alvin Clarence Thomas ή Titanic Thompson, του ανθρώπου που εξάσκησε την τέχνη της παραπλάνησης αποτελεσματικότερα από τον οποιονδήποτε. Ο Alvin Clarence Thomas γεννήθηκε 30 Νοεμβρίου του 1893 στα περίχωρα του Μιζούρι. Ο πατέρας του έπαιζε χαρτιά όταν ο Alvin γεννιόταν και είδε το γιο του μόνο όταν το παιχνίδι του είχε τελειώσει, το πρωί της επόμενης ημέρας. Λίγο καιρό αργότερα πήρε ό,τι λεφτά υπήρχαν στο σπίτι και εξαφανίστηκε. Η μητέρα του ξαναπαντρεύτηκε και μαζί με τον Alvin και τα 4 παιδιά του νέου της συζύγου εγκαταστάθηκαν στο Άρκανσο σε ένα σπίτι με 3 δωμάτια. Ο Alvin δεν είχε καλή σχέση με τον πατριό του, αλλά αυτός ήταν ο πρώτος του δάσκαλος στα χαρτιά και στα ζάρια. Ο Alvin δεν τα πήγαινε καλά στο σχολείο και το σταμάτησε νωρίς, κάτι που του έδωσε πολύ ελεύθερο χρόνο. Άρχισε έτσι να παίζει ντάμα, ντόμινο και άλλα παιχνίδια, μέχρι που έμαθε πόκερ και εκεί είδε ότι μπορεί να βγάλει τα περισσότερα λεφτά από όλα τα παιχνίδια. Ξεκίνησε να σημαδεύει τις τράπουλες και συνεχώς βελτίωνε τους τρόπους που χρησιμοποιούσε για να κλέβει στο πόκερ. Βρήκε τρόπο να σημαδεύει τις τράπουλες ενώ έπαιζε, χρησιμοποιώντας τον νύχι του για να αφήνει σημάδι στο πίσω μέρος των τραπουλόχαρτων, τόσο ανεπαίσθητο που μόνο αυτός μπορούσε να διακρίνει. Έφυγε από το σπίτι του όταν ήταν 16 ετών, το 1908, και ξεκίνησε να ταξιδεύει από πόλη σε πόλη. Στην αρχή ψάρευε και κυνηγούσε στην ύπαιθρο για να φάει και στη διαδρομή του έπαιρνε λεφτά από όποιον ήταν διατεθειμένος να ποντάρει εναντίον του σε οτιδήποτε. Άρχισε να προπονείται σε ό,τι μπορούσε, από σκοποβολή μέχρι ρήψη αντικειμένων σε στόχο ή σε απόσταση. Μελετούσε παιχνίδια με χαρτιά και μέσα από ατελείωτες ώρες δοκιμών είχε μάθει τις πιθανότητες πίσω από την κάθε κατάσταση. Ξεκίνησε σαν ένα αδύνατο παιδί και σύντομα είχε γίνει ένας δυνατός και θρασής άντρας. Το τυπογραφικό λάθος μιας εφημερίδας μετά από μερικά χρόνια, που τον έγραψε Thompson αντί για Thomas, ήταν αυτό που ουσιαστικά του άλλαξε το όνομα για πάντα. Και όταν πλέον είχε γίνει γνωστός, όλοι τον γνώριζαν ως Thompson. Το προσωνύμιο Titanic του κόλλησε νωρίς την καριέρα του. Σε ένα μπιλιαρδάδικο στο Μιζούρι, στην πόλη Τζόπλιν συγκεκριμένα, αφού ο Thompson έπαιξε και κέρδισε όποιον τόλμησε να στοιχηματίσει εναντίον του, τράβηξε την προσοχή του ιδιοκτήτη, του Snow Clark, ο οποίος ήταν ανίκητος ως τότε σε αυτό το παιχνίδι. Ο Thompson και ο Snow Clark συμφώνησαν να παίξουν για $500 την παρτίδα, ένα ποσό που ήταν όσα έβγαζε ένας εργάτης σε ένα χρόνο εκείνη την περίοδο. Φυσικά ο Thompson κέρδισε και τον ιδιοκτήτη, αφήνοντας τους πάντες με ανοιχτό το στόμα. Αλλά αυτό δεν του έφτανε. Παρατήρησε μια ταμπέλα εκεί στο μπιλιαρδάδικο που έγραφε: όποιος καταφέρει να πηδήξει πάνω από το καινούριο τραπέζι μπιλιάρδου σε όλο του το μήκος, κερδίζει $200. Μπορώ να το κάνω, είπε με σιγουριά ο Thompson. Βγήκε από την αίθουσα και 10 λεπτά μετά επέστρεψε σέρνοντας πίσω του ένα παλιό βρώμικο στρώμα κρεβατιού. Το ακούμπησε στη μία άκρη του τραπεζιού και πήρε αρκετά μέτρα φόρα. Χρησιμοποιώντας το στρώμα σαν εφαλτήριο, κατάφερε να περάσει πάνω από το τραπέζι και να προσγειωθεί στην άλλη του άκρη. Όταν πήρε τα $200 και έφυγε, κάποιος ρώτησε τον ιδιοκτήτη του μπιλιαρδάδικου, τον Snow Clark, αν ήξερε ποιο ήταν το όνομα αυτού του απίστευτου τύπου. Ο Clark απάντησε: δεν γνωρίζω ποιο είναι το όνομά του, αλλά θα πρέπει να είναι Titanic, γιατί βουλιάζει τους πάντες. Το διάσημο ναυάγιο του Τιτανικού, βλέπετε, ήταν ακόμα πρόσφατο στις μνήμες του κόσμου. Σε μια συνέντευξη που έδωσε ο ίδιος ο Thompson στο περιοδικό Sports Illustrated το 1972, επιβεβαίωσε την παραπάνω ιστορία, πως έτσι ξεκίνησαν όλοι να τον αποκαλούν Titanic Thompson. Όταν ο Thompson ενηλικιώθηκε, κατατάχθηκε στο στρατό, όπου σε λίγους μήνες είχε πάρει το βαθμό του λοχεία. Υπηρέτησε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και απολύθηκε μετά από 8 χρόνια θητείας. Κατά τη διάρκεια αυτών των ετών, ο Thompson κατάφερε να συγκεντρώσει $10.000 από στοιχήματα που έβαζε σε κάθε ευκαιρία, δηλαδή περίπου €80.000 σε σημερινά χρήματα. Έχοντας εξασφαλίσει λοιπόν ένα καλό κεφάλαιο, άρχισε να ταξιδεύει σε όλη τη χώρα, βάζοντας σε εφαρμογή τις γνώσεις του για να κερδίζει στοιχήματα. Τα στοιχήματα που έβαζε ξεπερνούσαν κάθε φαντασία και για να εξασφαλίσει ότι θα τα κερδίζει, φρόντιζε να κάνει τρομερή προετοιμασία.
Ένα από τα στοιχήματα που έβαζε συχνά ήταν ότι μπορεί να πιάσει ένα τυχαίο καρύδι από έναν πλανόδιο πολιτή και να το πετάξει πάνω από την οροφή ενός ψηλού κτηρίου. Λίγες ώρες πριν βάλει αυτό το στοίχημα όμως, είχε φροντίσει να κρύψει ανάμεσα στην πραμάτια του πολιτή ένα συγκεκριμένο καρύδι, το οποίο είχε γεμίσει από πριν με μολύβι για να έχει βάρος. Αφού λοιπόν ο ανυποψίαστος αντίπαλος έπαιρνε μερικά καρύδια και έκανε δοκιμές και έβλεπε ότι αυτό έμοιαζε αδύνατον, ο Titanic Thompson επέλεγε προσεκτικά το δικό του τυχαίο καρύδι, αυτό με το μολύβι μέσα, και το έστελνε με ευκολία πάνω από την οροφή του κτηρίου, κερδίζοντας όποιο ποσό είχε στοιχηματίσει. Το συγκεκριμένο στοίχημα ο Thompson το κέρδισε μια φορά και από τον διάσημο αρχηγό της μαφίας, τον Al Capone, ο οποίος, εντυπωσιασμένος τελικά από τις ικανότητες του Thompson, τον πήρε υπό την προστασία του και τον έβαζε να κάνει και δικές του δουλειές. Μια άλλη φορά, καθόταν ο Thompson στα σκαλιά ενός ξενοδοχείου στο οποίο διέμενε εκείνες τις μέρες και συζητούσε με κάποιους ντόπιους. Όταν ένα φορτηγό με καρπούζια έστριψε αργά-αργά τη γωνία του δρόμου και ετοιμαζόταν να περάσει από μπροστά τους, ο Thompson περηφανεύτηκε ότι μπορεί να υπολογίσει με αρκετή ακρίβεια πόσα καρπούζια κουβαλάει το φορτηγό. Οι συνομιλητές του δέχτηκαν να στοιχηματίσουν ότι θα πέσει έξω για τουλάχιστον 3 καρπούζια ή περισσότερα. Και αμέσως σταμάτησαν τον οδηγό και του πλήρωσαν ένα μικρό ποσό για να μετρήσει το φορτίο του. Ο Τόμψον είχε πέσει έξω για μόλις 2 καρπούζια και κέρδισε το στοίχημα. Προφανώς δεν ήταν τυχαία η νίκη του, αφού είχε πληρώσει τον οδηγό από την προηγούμενη μέρα να μετρήσει πόσα καρπούζια είχε το φορτηγό και να περάσει από το συγκεκριμένο σημείο τη συγκεκριμένη ώρα. Hey, little mister, try the man. Keep your head up. We are. Ένα από τα παιχνίδια στα οποία ο Τόμψον ήταν τρομακτικά καλός ήταν το γκολφ και είχε βρει αρκετά κόλπα ώστε να αποσπά στοιχήματα από τους αντιπάλους του. Είχε κάνει εξαντλητική προπόνηση σε αυτό το παιχνίδι και ταξίδευε σε όλη τη χώρα αναζητώντας αντιπάλους που ήταν διατεθειμένοι να παίξουν μεγάλα στοιχήματα εναντίον του. Είχε φτάσει να παίζει και για $15,000 την παρτίδα, που είναι περίπου όσο €120,000 σήμερα. Το πιο σύνηθες κόλπο ήταν να παίζει αρχικά με μικρό στοίχημα, κρατώντας τον μπαστούνι με το δεξί χέρι και να κερδίζει. Στη συνέχεια πρότεινε στον αντίπαλό του να παίξουν ξανά, μόνο που αυτός θα παίζει με το αριστερό. Εκεί οι αντίπαλοι δεχόντουσαν να ποντάρουν μεγαλύτερα ποσά, χωρίς όμως να γνωρίζουν ότι ο Τόμψον ήταν φυσικά αριστερόχειρας, ο οποίος είχε προπονηθεί τόσο πολύ με το δεξί του χέρι, ώστε να μπορεί να είναι καλός και με τα δύο. Μια φορά στοιχημάτισε ότι μπορεί να χτυπήσει ένα μπαλάκι του γκολφ με τον μπαστούνι του και αυτό να διανύσει απόσταση πάνω από 450 μέτρα, όταν η απόσταση που έφταναν τότε οι κορυφαίοι παίχτες δεν ξεπερνούσε ούτε τα 200 μέτρα. Κέρδισε το στοίχημα, περιμένοντας να χειμωνιάσει ώστε να εκτελέσει τη βολή του πάνω από μια παγωμένη λίμνη, επιτρέποντας την μπάλα να αναπηδάει στον πάγο με ελάχιστη τριβή, φτάνοντας και ξεπερνώντας το στόχο του. Ένα άλλο κόλπο του Titanic Thompson ήταν να προσλαμβάνει άγνωστους επαγγελματίες παίκτες γκολφ για να προσποιούνται τους βοηθούς του που του κρατάνε τα μπαστούνια. Αφού είχε κερδίσει λοιπόν ο ίδιος τον όποιο αντίπαλο είχε μπροστά του και είχε παίξει κάποιο στοίχημα μαζί του, τον προκαλούσε, λέγοντας του ότι παίζει τόσο άσχημα που μέχρι και ο βοηθός του θα μπορούσε να τον κερδίσει, βάζοντας προφανώς και στοίχημα. Όπως καταλαβαίνετε, ο εν λόγω βοηθός αναλάβανε δράση για να διαλύσει εντελώς την ψυχολογία του καημένου θύματος της απάτης. Κάποιοι από αυτούς τους άγνωστους τότε επαγγελματίες παίκτες έγιναν αργότερα διάσημοι πρωταθλητές, με μερικούς από αυτούς μάλιστα να μπαίνουν και στο World Golf Hall of Fame, όπως ο Byron Nelson, ο Harvey Penick, ο Paul Runyan και ο Sam Snead. Ένας από τους γνωστούς επαγγελματίες παίκτες της δεκαετίας του 1930, ο Ben Hogan, είχε πει τότε για τον Thompson ότι ήταν ο καλύτερος παίκτης που έχει δει ποτέ να παίζει. Όταν όμως ρωτούσαν τον Thompson γιατί δεν γίνεται επαγγελματίας παίκτης αν είναι τόσο καλός, αυτός απαντούσε «Δεν μπορώ να δεχτώ μείωση στα εισοδήματά μου από τον γκολφ». Ο Thompson, βλέπετε, μπορούσε να κερδίζει από ένα και μόνο στοίχημα στον γκολφ όσα κέρδιζε ένας επαγγελματίας παίκτης της εποχής σε έναν χρόνο. Η εφευρετικότητα του Thompson όταν προετοίμαζε το επόμενο στοίχημα που θα βάλει ήταν εντυπωσιακή. Σε ένα γήπεδο γκολφ που έπαιζε συχνά, παρατήρησε ένα ποταμάκι να περνάει από μια άκρη του γηπέδου. Άρχισε λοιπόν τις επόμενες μέρες να βγάζει βόλτα το σκύλο του στη συγκεκριμένη περιοχή. Λίγο καιρό μετά, παίζοντας γκολφ στο συγκεκριμένο γήπεδο, φτάνει με κάποιους συμπαίκτες του σε αυτή την άκρη του γηπέδου. Ανάμεσα στους συμπαίκτες ήταν και ο ιδιοκτήτης του γηπέδου. Ο Τόμψον λέει στον ιδιοκτήτη: «Ο σκύλος που έχω εδώ είναι τόσο έξυπνος που αν πιάσεις μια οποιαδήποτε πέτρα και την πετάξεις στο ποτάμι, αυτός μπορεί να πάει εκεί να τη βρει και να μας τη φέρει πίσω». «Και πώς θα ξέρουμε ότι θα είναι η σωστή πέτρα», λέει ο ιδιοκτήτης, «αφού όλες εδώ είναι σχεδόν ίδιες?» «Είναι απλό», του λέει ο Τόμψον. «Θα πάρουμε την πέτρα σου και θα της χαράξουμε ένα μεγάλο χ πάνω. Και έτσι θα μπορούμε να την αναγνωρίσουμε».
Και έτσι και έγινε. Πήραν μια από τις πέτρες που είχε στα πόδια του εκεί ο ιδιοκτήτης, τις χάραξαν ένα μεγάλο χ, την παίρνει ο ιδιοκτήτης και την πετάει στο ποτάμι. Στοίχημα $100 λέει στον Τόμψον ότι δεν μπορεί να τη βρει ο σκύλος. Ο σκύλος τρέχει στο ποταμάκι, βουτάει μια πέτρα, του τη φέρνει πίσω και προς μεγάλη έκπληξη όλων είχε πάνω της το χαραγμένο σημάδι. Όπως καταλαβαίνετε, οι βόλτες του Τόμψον με το σκύλο του τις προηγούμενες μέρες δεν ήταν επειδή του άρεσε το τοπίο. Πήγαινε εκεί, έπαιρνε πέτρες που σχεδόν όλες έμοιαζαν μεταξύ τους και τους χάραζε ένα μεγάλο χ και τις ξαναπετούσε στο ποτάμι. Έτσι, όποια πέτρα και να έπιανε ο σκύλος του, θα είχε σίγουρα πάνω ένα μεγάλο χ. Ο ιδιοκτήτης του γηπέδου εκνευρίστηκε τόσο πολύ που έχασε αυτό το στοίχημα, που προκάλεσε τον Τόμψον σε ένα αγώνα γκολφ με μεγαλύτερο στοίχημα χωρίς να γνωρίζει τα ταλέντα του. Αφού λοιπόν ο Τόμψον τον κέρδισε με μικρή διαφορά, αφήνοντάς του την ελπίδα για την επόμενη παρτίδα, του έκανε το γνωστό κόλπο με την αλλαγή χεριού. Φυσικά και ο υπερφύαλος ιδιοκτήτης δέχτηκε και έχασε βέβαια ξανά. Αυτό που αναφέρεται σε πολλές πηγές για τον Τόμψον, αλλά γίνεται δύσκολα πιστευτό, ήταν η ικανότητά του να πετάει κλειδί πόρτας από απόσταση 3 μέτρων και να πετυχαίνει ακριβώς την κλειδαριά της πόρτας. Οι μαρτυρίες για αυτό το κατόρθωμα είναι αρκετές όμως και λένε ότι αυτό το έκανε συχνά σε ξενοδοχεία στα οποία πήγαινε για να μείνει. Εκεί λοιπόν πρότεινε στους ιδιοκτήτες ότι αν μπορέσει να πετάξει το κλειδί από μακριά και αυτό να μπει ακριβώς μέσα στην κλειδαριά, θα του δώσουν το δωμάτιο δωρεάν. Διαφορετικά θα το πληρώσει σε διπλάσια τιμή. Και το κατάφερνε σχεδόν πάντα. Προφανώς δεν μιλάμε για τις σημερινές κλειδαριές, όπου η τρύπα της κλειδαριάς είναι ακριβώς στο περίγραμμα του κλειδιού. Τότε οι κλειδαριές ήταν μεγάλες και φαίνεται ότι ο Τόμψον είχε κάνει προπόνηση στο συγκεκριμένο πέταγμα τελείωτες ώρες, ώστε να μπορεί να το καταφέρει με μεγάλο ποσοστό επιτυχίας. Ο Τόμψον είχε φτάσει να γίνεται αρκετά γνωστός στον κόσμο των μικροαπατεώνων, των hustlers όπως λέγονται στα αγγλικά. Hustlers είναι αυτοί που βάζουν στοιχήματα και εξασφαλίζουν ότι σχεδόν πάντα θα τα κερδίζουν. Είτε παίζουν με πλεονέκτημα, είτε έχουν κλέψει κάπως το παιχνίδι. Ένας από αυτούς τους διάσημους hustlers ήταν ο Minnesota Fats, φοβερός για τις ικανότητές του στον μπιλιάρδο. Αυτός λοιπόν είχε καταφέρει να πάρει από τον Τόμψον πάνω από $1 εκατομμύριο στον μπιλιάρδο. Ο Τόμψον είχε βρει τον δάσκαλό του σε αυτό το παιχνίδι και άργησε λίγο να το καταλάβει. Τελικά οι δυο τους συνεργάστηκαν για αρκετά χρόνια, με τον Minnesota Fats να δηλώνει αργότερα για τον Τόμψον ότι ήταν ένα από τα σπουδαιότερα μυαλά που είχε γνωρίσει ποτέ στη ζωή του. Η αδυναμία του Τόμψον όμως ήταν τα άλογα. Στις υποδρομίες τζόγαρε συνεχώς χωρίς να έχει το παραμικρό πλεονέκτημα. Εκεί έχανε σχεδόν πάντα όσα χρήματα και αν είχε καταφέρει να μαζέψει με τόσο κόπο ως τότε. Κατά τη διάρκεια της ζωής του, ο Titanic Τόμψον ήταν υπεύθυνος για 5 θανάτους. Το πρώτο του θύμα ήταν κάποιος με το όνομα Jim Johnson. Το 1910, ο Τόμψον βρισκόταν πάνω σε πλοίο, το οποίο είχε κερδίσει σε στοιχήματα από τον προηγούμενο ιδιοκτήτη. Ο Τόμψον κατηγόρησε τον Τζόνσον, που ήταν φίλος του προηγούμενου ιδιοκτήτη, ότι έκλεβε στα ζάρια και στον καυγά που ακολούθησε πέταξε τον Τζόνσον από το κατάστρωμα. Ο Τζόνσον σκαρφάλωσε ξανά πάνω στο πλοίο οργισμένος, έβγαλε μαχαίρι και απείλησε με αυτό την κοπέλα του Titanic Τόμψον. Ο Τόμψον έπιασε ένα σφυρί με το οποίο του κατάφερε αρκετά χτυπήματα στο κεφάλι πριν τον πετάξει και πάλι στο νερό όπου πνίγηκε. Ο Τόμψον δεν έδειξε καμία μεταμέλεια για τις πράξεις του, δηλώνοντας ότι ο υπέτειος ήταν ξεκάθαρα ο ίδιος ο Τζόνσον, που δεν ήξερε να κολυμπάει. Ο Σερίφης έδωσε στον Τόμψον την επιλογή. Είτε θα περνούσε από κανονικό δικαστήριο για αυτό που έκανε, είτε θα χάριζε το πλοίο στις αρχές και θα εξαφανιζόταν από την πόλη. Κάτι που ο Τόμψον έκανε και γλίτωσε το δικαστήριο. Τα 2 επόμενα θύματά του ήταν 2 ληστές τράπεζας το 1919, όταν η αστυνομία δεν είχε καταφτάσει ακόμα στον τόπο της ληστείας και τελικά οι αρχές ευχαρίστησαν τον Τόμψον για τις ενέργειές του. Μια άλλη φορά, ενώ βρισκόταν στην πόλη Σεντ Τζόζεφ του Μιζούρι, μαζί με τον μπράβο του, οι δυο τους άνοιξαν πυρ εναντίον ληστών που επιχείρησαν να κλέψουν ένα παιχνίδι πόκερ. Τα θύματα ήταν αναγνωρισμένοι εγκληματίες και δεν ασκήθηκε καμία δίωξη για τη δολοφονία τους. Η τελευταία δολοφονία που του χρεώθηκε ήταν το 1932, όταν πυροβόλησε στο δρόμο εξ επαφής έναν μασκοφόρο επίδοξο ληστή, ο οποίος τελικά ήταν ο 16χρονος Τζίμι Φρέντερικ, που ήταν συχνά βοηθός του Τόμψον στον γκολφ, κρατώντας τα μπαστούνια του. Και για αυτή τη δολοφονία δεν του απαγγέλθηκαν κατηγορίες. Ο Άρνολντ Ροθστάιν δολοφονήθηκε στις 4 Νοεμβρίου του 1928, λίγους μήνες αφού αρνήθηκε να πληρώσει τα χρέη του από παιχνίδι πόκερ. Η δολοφονία αυτή πήρε τον τίτλο «Το έγκλημα του αιώνα» από τα μέσα ενημέρωσης.
Η αστυνομία δεν βρήκε ποτέ ποιος ήταν ο δολοφόνος. Αλλά το σίγουρο ήταν ότι ο Titanic Thompson βρισκόταν στο συγκεκριμένο παιχνίδι και το είχε στήσει ώστε να εξασφαλιστεί ότι ο Rothstein θα χάσει. Πολλοί λοιπόν θεωρούν ότι ο Thompson είναι τουλάχιστον εν μέρει υπεύθυνος και για αυτή τη δολοφονία, αλλά αυτό δεν έχει αποδειχτεί ποτέ. Να ζουν αδικιά μου, να ζουν αδικιά μου. Ο Titanic Thompson παντρεύτηκε 5 φορές κατά τη διάρκεια της ζωής του και έχει 3 επιβεβαιωμένα παιδιά. Ενώ συνδέεται με πολλές ακόμα γυναίκες, κάποιες από αυτές ιδιαίτερα διάσημες, όπως η Myrna Loy και η Jean Harlow. Και τα 3 του παιδιά είναι από διαφορετικές μητέρες. Ένας από τους γιους του, ο Τόμι, ταξίδεψε για ένα διάστημα μαζί με τον Titanic, βλέποντας τον πατέρα του σε δράση και μαθαίνοντας όλα του τα κόλπα. Ο Τόμι ήταν πολύ καλός μαθητής, αλλά μετά το θάνατο του πατέρα του άλλαξε εντελώς γνώμη και αποφάσισε να τα αφήσει όλα για να γίνει ιερέας. Επικεντρώθηκε στην ενημέρωση των πολιτών για τους κινδύνους των τυχερών παιχνιδιών. Στα δικά μου νερά είναι πιο καθαρά. Το βιβλίο Titanic Thompson, The Man Who Bet on Everything, που σημαίνει ο άνθρωπος που πόνταρε στα πάντα, του Kevin Cook, δημοσιεύτηκε το 1956 και περιγράφει με γλαφυρότητα τις περιπέτειες του Titanic Thompson. Ο Titanic Thompson ήταν επίσης η έμπνευση για τον χαρακτήρα Sky Masterson, τον οποίο υποδίεται ο Marlon Brando στην κινηματογραφική ταινία του 1955 Guys and Dolls, μαζί με τον Frank Sinatra και την Gene Simmons. Ο Titanic Thompson ήταν σίγουρα ο πιο πολυμήχανος απατεώνας της γενιάς του και ίσως όλης της ιστορίας. Οι ικανότητές του στο γκολφ, στο μπιλιάρδο και στο πόκερ, σε συνδυασμό με την άφταστη εφευρετικότητά του χάρισαν πολλά εκατομμύρια. Τα περισσότερα βέβαια τα έχασε στον υπόδρομο και με αυτά που του έμειναν πέρασε αξιοπρεπώς όμως τα τελευταία χρόνια της ζωής του. Ο Τόμψον είχε ένα μικρό φορτηγό, το οποίο λάτρευε. Μέσα άφηνε πάντα 2 σετ με μπαστούνια του γκολφ, ένα για αριστερόχειρες και ένα για δεξιόχειρες, και μαζί μια βαλίτσα με μετρητά, ώστε να είναι έτοιμος να ξεκινήσει την επόμενη του περιπέτεια ανά πάσα στιγμή. Οδηγούσε αυτό το φορτηγό μέχρι που δεν μπορούσε να οδηγήσει άλλο. Οπότε και τον πήγαν σε ένα γυροκομείο στον Ντάλλας. Εκεί πέρασε την υπόλοιπη ζωή του μέχρι το θάνατό του, στις 19 Μαΐου του 1974, όταν ο Titanic Thompson ήταν 82 ετών. Στα δικά μου νερά είναι πιο